Έλεγα σε κάποιους φίλους πριν αρχίσουμε εδώ, ο βίος έλεγα είναι μακρύς, βραχής, είναι τέχνη μακρύ. Δεν θα προλάβουμε, έλεγα, να ολοκληρώσουμε το στοχασμό πάνω στο πραγματικό και το σημαντικότερο είναι να δείξουμε προς τη σωστή κατεύθυνση. Η έκφραση και αυτή δεν είναι δική μου, είναι του Wittgenstein. Αλλά και το δεύτερο, το πολύ σημαντικό, είναι ότι οι αλήθειες μας στην πραγματικότητα συνήθως είναι μισές αλήθειες. Έτσι ελπίζω να μην σας τρομάζει αυτό, γιατί και αυτό ακόμα δεν είναι παράδοξο μέσα στον τρόπο με τον οποίο στην πραγματικότητα γεννιούνται οι ιδέες μέσα στην ιστορία. Λοιπόν, το θέμα το οποίο διάλεξα είναι ένα θέμα το οποίο προέκυψε σε μένα όταν άρχισα την ακαδημαϊκή μου δουλειά. Θα μιλήσω λίγο έτσι, με ακαδημαϊκό τρόπο, για να γίνομαι λίγο πιο έτσι, να γίνω λίγο πιο σαφής. Δηλαδή, όταν έφυγα από την Ελλάδα πριν από πάρα πολλά χρόνια, πάνω από 3 δεκαετίες, ήμουν βέβαιος ότι τα ήξερα όλα, ειδικά στα θέματα αυτά τα οποία πραγματευόμουν τότε και τα οποία ήταν συγκλονιστικά θέματα της ορθόδοξης ανθρωπολογίας, το θέμα του προσώπου, το θέμα της κοινωνίας, το θέμα της δομής της εκκλησιολογίας κλπ. Αυτά στο θεολογικό χώρο, γιατί προσωπικά είχα πολλές άλλες εκκρεμότητες σχετικά με την ψυχανάλυση από την οποία προέρχομαι και τη φιλοσοφία μου, έτσι, την οποία πάντα περιτριγυρίζω. Λοιπόν, και στη συνέχεια βέβαια πολλά από αυτά τα πράγματα τα οποία ήταν βεβαιότητες έφτασαν να γίνουν έτσι πραγματικά αφορμήσεις για καινούργια έρευνα στην πραγματικότητα. Καθώς ήμουν προχθές και σκεφτόμουν τι θα σας πω, έπεσαν και ερευνούσα τα χαρτιά μου, βρήκα 2 κείμενα του 1937, ένα του Σαραντάρη και ένα του Λεμπέση, του Ευάγγελου Λεμπέση. Λοιπόν, του μεγάλου αυτού κοινωνιολόγου, δεν είναι πολύ γνωστός, αλλά είναι από τους πατέρες της ελληνικής κοινωνιολογίας. Ο Λεμπέσης είναι ο πνευματικός πατέρας του Παπαϊωάννου, αγαπητέ μου Θόδωρε, λοιπόν, του Κώστα Παπαϊωάννου, και αυτά που λέει για το φαουστικό πολιτισμό της Δύσης, που είναι φαουστικός και αυτά, πρόκειται από το Λεμπέση. Αυτός είναι ο πρώτος. Σε ένα θαυμαστό κείμενο που κάνει εισαγωγή στη φιλοσοφία του Σπέγγλερ. Του Σπέγγλερ, και καταχαίρεται ο Λεμπέσης που ο Σπέγγλερ προβλέπει την παρακμή της Δύσης κλπ. Λοιπόν, για έναν επαγγελματία τώρα της ιστορίας της θεολογίας, όπως είμαι εγώ, τουλάχιστον σε μια πλευρά μου, αυτό είναι ευεξήγητο. Έχει μια εξήγηση καθαρά ψυχολογική. Στα αγγλικά το ονομάζω εγώ cultural wars, πολιτιστική πόλεμη. Αν αρχίσετε να διαβάζετε συστηματικά την Ορθόδοξη Θεολογία, θα δείτε ότι έχει μερικές διοίκουσες, οι οποίες είναι πολεμικές στην κυριολεξία. Μία τέτοια διοίκουσα είναι η αντίθεση του πρωτείου του Πάπα τα τελευταία 1000 τόσα χρόνια. Είναι μια σειρά, καμιά 25 διαπρεπείς θεολόγους, οι οποίοι πάντες έχουν ανοιχθεί το πρωτείο του Πάπα στην ομοκανονική του μορφή. Έτσι, ενώ σαν πρωτείο τιμής δεν το αναιρούν. Η δεύτερη γραμμή, η οποία είναι αμυντική γραμμή και αφορά όλους τους Ορθόδοξους θεολόγους, είναι η αντίθεση του Φιλιόκβε. Από την εποχή του Φιλιόκβε μέχρι σήμερα. Υπάρχουν λαμπρές μελέτες που το εξηγούν αυτό με λεπτομέρεια και στις οποίες θα μπορούσα να παραπέμψω. Και η τρίτη γραμμή, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική για την Ορθόδοξη θεολογία, η ταυτότητά της δηλαδή, είναι η γραμμή του παλαμισμού. Ο παλαμισμός είναι τροπισμός, πραγματικά. Και συνοδεύεται πάντοτε το πρόβλημα της ταυτότητας. Αν διαβάσετε την ιστορία της Ορθόδοξης θεολογίας του Ποσκάλσκι, επί λογοκρατίας, θα δείτε ότι η γραμμή ουσιαστικά η οποία αποτελεί αυτό που λέμε ορθόδοξη ταυτότητα έχει αυτές τις 3 διοίκουσες. Έτσι, υπάρχει απήχημα και στην ιστορία του Ποσκάλσκι για αυτό το πράγμα. Γιατί είναι στα ελληνικά, αυτό το λέω, τώρα δεν είναι στα ελληνικά. Λοιπόν, και στη συνέχεια πάει δεν είναι εδώ ο Γεναράς, τον οποίο υπέρα αγαπώ και ξέρετε τη διαφωνία μου για το θέμα του προσώπου, πάει κανείς στη Γαλλία. Έτσι. Και αρχίζει να σπουδάζει αυτό που υποπτευόμουν να το διαναράσει ο δάσκαλός μου Περγάμου, δεν είχε ποτέ ασχοληθεί, συστηματικά το Θωμά του Ακινάτη. Και μετά συστηματικά τον Αυγουστίνο, πάλι με ένα λαμπρό δάσκαλο. Για να φτάσω σε φοβερές εκπλήξεις. Κανένας
καμιά ουσιοκρατία στον Αυγουστίνο, είναι περσοναλιστής όσο και δεν παίρνει, και όλες οι βασικές θέσεις περί προσώπου, τις οποίες συζητούμε. Το πρόσωπο είναι σχέση. Πρόσωπο κατεξοχήν είναι ο Θεός. Πρόσωπο είναι μόνο ο Άγιος. Δεν φορά ατόμου και προσώπου. Αυτούσιες στον όριμο Ακινάτη. Περαιτέρω έρευνα. Μα ο Λόσκι τα παλιός. Ψάχνουμε στο Λόσκι. Ποιος είναι ο δάσκαλος του Λόσκι? Ο Ντορενιό, ο περίφημος ρωμαιοκαθολικός θεολόγος, ο οποίος στην αρχή του 20ου αιώνα, γιατί ακολούθησε και ο Πρεστίζ. Ο Πρεστίζ, αν θέλετε στα αγγλικά, Πρεστίζ και λοιπά, είχε στο 1948, ο πρώτος το δεκαετία του 900, βγάζουν δύο διακεκριμένα βιβλία, στα οποία ουσιαστικά θεωρούν ότι η Δύση είναι ουσιοκρατική και ο περσοναλισμός ανήκει στην Ανατολή κλπ. Αν δείτε τα χωρία που χρησιμοποιεί ο Λόσκι στο εσέ, σε θεολογία μυστική, στην αυτή, είναι ουσιαστικά τα έχει πάρει από τον Ντερενιό. Λοιπόν, και βέβαια, όποιος ξέρει το νέο θωμισμό, δηλαδή ουσιαστικά αυτό που ξεκίνησε από το 1914 με την εγκύκλιο δοκτόρης Αγγέλιτσι του Πάπα, δηλαδή ουσιαστικά την καθιέρωση του θωμισμού ως απάντηση στο μοντερνισμό, τον οποίο αντιμετώπιζε η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία πάρα πολύ, ξέρει ότι ουσιαστικά γεννιέται από το νέο θωμισμό όλη η νεότερη οντολογία του προσώπου στη Δύση, που είναι πολύ σημαντική. Ο τελευταίος μεγάλος εκπρόσωπος είναι ο προηγούμενος Πάπας, ο Ράτσιγκερ, βέβαια ο Ράνερ, πολύ σημαντικός, ο Γιούγκελ, ο Σίλεμπεκ, ο Μπάλταζαρ, έτσι. Αυτά θα σας έλεγε κάποιος, αν ήταν εδώ αυτή τη στιγμή, μη Έλληνας, ακούγοντας όλα αυτά που είπατε στην πρώτη φάση. Εγώ τα λέω στα ελληνικά. Θα τα έλεγε λοιπόν και θα έλεγε, κοιτάξτε να δείτε. Ναι, το θέμα είναι ότι για μένα αυτό το γεγονός είναι ευτυχές γεγονός. Και είναι ευτυχές γεγονός, διότι ουσιαστικά έχουμε, και η δική μου έρευνα τα τελευταία χρόνια, ιδίως βιβλία που δεν είναι στα ελληνικά ακόμα προς το παρόν, είναι να δείξω ποια είναι η πραγματική συμβολή μας. Γιατί υπάρχει συμβολή στο θέμα. Όχι όμως το φτιάξαμε εμείς. Καταλάβατε. Δεν είναι ότι εμείς δημιουργήσαμε όλη αυτή τη συζήτηση. Πώς θα δημιουργήσεις αυτή, όταν διαβάζεις τον Ακινάτη και βλέπεις ότι ουσιαστικά με βάση τον Αριστοτέλη, όπως τον καταλαβαίνει, ουσιαστικά διασώζει, έχασε σημαντικά μέρη. Λοιπόν, θα του κάνετε ιδιωτικό φροντιστήριο. Χρειάζεσαι ιδιωτικό, όλοι μας ιδιωτικό φροντιστήριο από τον πατέρα Νικόλαο. Τι είναι αυτό που κάνει ο Ακινάτης? Τι είναι αυτό που κάνει ο Ακινάτης? Ουσιαστικά χρησιμοποιώντας την κατανόηση του Αριστοτέλη, με όλη αυτή τη ιστορία που κάνει των δυνάμειων και ενεργείων, προσπαθεί να σώσει καταρχήν το πρόσωπο, το οποίο είναι το ενεργεία είναι, δηλαδή είναι το πραγματικό, κοιτάξτε πόσο, έτσι. Και τι κάνει επιπλέον? Προσπαθεί να σώσει τη σύνδεση, να γεφυρώσει μεταξύ Ηρακλήτου και Παρμενίδη. Η διαδικασία... Ναι, Ηράκλειτος και Παρμενίδης. Και λες, κοίταξε να δεις τώρα. Η Ελλάδα είναι όντως η Ανατολή, αλλά η Ανατολή της Δύσης, ακούτε τι λέω. Το είναι το σημαντικό. Γι' αυτό και στα γραφτά μου εγώ χρησιμοποιώ αρχίζοντας από το βιβλίο αυτού το εδώ, αυτό το για τον ολοκληρωτισμό, ίσως το ξέρετε κάποιοι, μιλάω για τον χριστιανικό ελληνο-δυτικό κόσμο. Είναι μια νέα φάση αυτή, είναι ένα βήμα μετά την Δύση, τη φαουστική, εντός εισαγωγικών, και την Ανατολή την τι είναι Ανατολή άραγε? Καταλάβατε, είναι πρώτα ξαδέρφια αυτά τα δύο, είναι αδελφάκια. Και το θέμα είναι ότι βάζω το ελληνοδυτικό είναι του Καστοριάδη, το χριστιανικό είναι δικό μου. Με την έννοια αυτή λοιπόν γεφυρώνομαι τα περί προσώπου στον Ακινάτη με τα συγκλονιστικά που έχει πει περί προσώπου ο Μάξιμος, για τα οποία πάνε πολύ μπροστά την προοπτική του Ακινάτη. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν ισχύουν ως μια συλλήβδην καταδίκη του Ακινάτη και του Αυγουστίνου και του πολιτισμού αυτού. Εγώ πιστεύω λοιπόν
ότι για να γίνουμε ακουστοί στη Δύση, είναι σοβαρό αυτό, και για να πούμε πράγματα τα οποία αφορούν και τη Δύση και την Ανατολική όλο τον κόσμο σήμερα, είναι σημαντικό να δούμε με ακρίβεια τι ακριβώς έχουν πει και τι έχουν κάνει και με ποιο τρόπο αυτό στη συνέχεια μπορεί να συμπληρωθεί ταπεινά με αυτό το οποίο κάνουμε και λέμε εμείς. Και τουλάχιστον αν θα γινόταν συζήτηση, θα σας έλεγα ότι έχω βρει προσωπικά 9 όρους, μπορεί να υπάρχουν και 10, 9 μέχρι στιγμής, για να ονομάσω αυτή τη διαφορά και τη συνεισφορά στο ζήτημα της οντολογίας του προσώπου, έτσι, σε εμάς, που έχει να κάνει κυρίως με την διαφοροποίηση σε μια πρώτη φάση στην έννοια της αναλογίας. Η έννοια της αναλογίας στην Ανατολή είναι αναλογία, στη Δύση είναι αναλογία ουσίας. Δηλαδή μια αναλογία η οποία, πώς να το πω, προσπαθεί να αναχθεί από το δημιούργημα στο δημιουργό. Εδώ υπάρχει όντως ένα πρόβλημα. Ποιο είναι το πρόβλημα? Το ότι η μίμηση του δημιουργού, ενός παντοδύναμου δημιουργού, όπως είναι απολύτως ενεργεία είναι και έχει πλήρως ενεργοποιημένες όλες τις δυνατότητες του και είναι για αυτό το λόγο πολύ κλεισμένος στον εαυτό του. Ο ακινάτιος Θεός είναι πρόσωπο, είναι καθαρό πρόσωπο, είναι το τέλειο πρόσωπο, αλλά έχει μια ιδιοπροσωπία. Επειδή είναι τέλειος, είναι πλήρως ενεργοποιημένος και δεν μπορεί να μας αγαπήσει βγαίνοντας έξω του, γιατί θα ήταν συγκλονιστικό αυτό, θα διέλυε την τελειότητά του. Γι' αυτό μας αγαπάει μέσα του. Είναι ένα πρόσωπο το οποίο καθολικοποιείται από μόνο του. Και στη συνέχεια δημιουργεί αυτό το αυτοαναφορικό υποκείμενο που λέει ο Θόδωρος σωστά, σαν αντανάκλαση ενός όντως το οποίο μαθαίνει να αγαπά με τον ίδιο τρόπο. Δεν καταλαβαίνεις αλλιώς τη φαινομενολογία του Χούσερλ, ότι τα πάντα είναι στον εγωτικό μου ορίζοντα, έτσι. Σας αγαπώ όλους και βέβαια αυτό έχει και ψυχαναλυτικές ορίζουσες, τις οποίες ο μεγάλος φαινομενολόγος ο Κόχουτ, ο ψυχαναλυτής, τις ανακάλυψε. Σας αγαπώ ως self-object μου. Δηλαδή ως αντικείμενα της πληρώσεως του ναρκισσισμού. Πόσο σπουδαίος είμαι που έχω τόσο σπουδαίο ακροατήριο. Πόσο σπουδαίοι είστε εσείς, λέμε εμείς, λέτε εσείς γιατί έχετε τόσο σπουδαίο μιλητή. Και ανταλλάσσουμε ναρκισσισμούς έτσι. Αυτός ο ναρκισσισμός γεννιέται μέσα από μια συγκεκριμένη θεολογική θεώρηση, η οποία θεωρεί το πρόσωπο είναι πρόσωπο στην τελειότητά του γιατί είναι άφταστος. Ενώ εμείς έχουμε μια αναλογία, η οποία είναι αναλογία ενέργειας, είναι συνεργεία Αρεοπαγίτης και Μάξιμος. Πράγμα που σημαίνει ότι, όπως το λέω στο νέο μου βιβλίο, αλλά στα αγγλικά θα βγει, στα ελληνικά μου έχουν πει γρήγορα κάποια στιγμή, όσο περισσότερο distribution, τόσο πιο πολύ participation. Όσο πιο πολύ μετοχή έχει κανείς, τόσο πιο πολύ εξασφαλίζει, όσο πιο πολύ διαμοιρασμό, τόσο πιο πολύ μετοχή. Η μετοχή είναι διαλογική. Είναι κάτι που, γι' αυτό το λόγο, αναλογική ταυτότητα εγώ αυτό. Έτσι. Δηλαδή, είναι αναλογία συνεργητική. Είναι συνεργεία. Δεν κάνουμε αναλογία ουσίας, αλλά κάνουμε ένα διάλογο. Αυτό είναι φοβερό. Αυτό είναι καινούριο. Αυτό δεν το ξέρουν. Δεν το ξέρουν ακινάτες αυτό. Αυτό δεν το ξέρει η δυτική παράδοση. Αυτό είναι όντως πράγματι το οποίο καινούριο. Δεν θα το βρείτε αλλού. Έτσι. Και είναι συνεισφορά με την έννοια αυτή. Αλλά ως Ανατολή της Δύσης, και βιάζομαι να πω πολύ γρήγορα γιατί δεν έχω χρόνο, θα με μαλώσει εδώ η κυρία Φλέσσα, ότι είμαστε και Δύση. Μην κοιτάτε αυτό το πράγμα. Μην είστε και Δύση. Έχετε χρόνο. Α, εντάξει. Πάτερ Νικόλε, είναι 13 λεπτά και 24-25 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, μέχρι τα 20 λεπτά. Είμαστε και Ανατολή της Δύσης. Γιατί? Μα αν διαβάσετε την Μπαγκαβάτ Γκίτα θα το καταλάβετε γιατί. Αν διαβάσετε τις δύο μεγάλες αιρέσεις του Ινδουισμού που είναι ο Τζαϊνισμός που είναι νεκρός και ο Βουδισμός ακόμα χειρότερο, θα τις διαβάσετε με φρίκι βέβαια, αλλά θα καταλάβετε πόσο πολύ σημαντικό είναι το ότι είμαστε Ευρωπαίοι, το ότι είμαστε Δυτικοί, το ότι είμαστε Χριστιανοί και ότι είμαστε Έλληνες. Είναι φοβερό πράγμα, διότι εκεί ουσιαστικά η έκτη Οικουμενική Σύνοδος, λέω καμιά φορά, όρισε έναν πολιτισμό. Είναι η θεολογία που εξασφάλισε την ελευθερία του θελήματος και τη σημασία του θελήματος και το ότι είναι θελητική κατά φύση είναι η ανθρώπινη φύση. Καταλάβατε, ενώ στο Βουδισμό δεν είναι θελητική η ανθρώπινη φύση. Δεν υπάρχει καν το πρόσωπο, είναι άδειο πρόσωπο. Είναι ένα
σύμπλεγμα τυχαίων σχέσεων που παρέρχονται και φεύγουν. Και εγώ δεν είμαι αληθινός και εσείς δεν είστε αληθινοί. Και το μόνο που έχω να κάνω είναι να αφοπλίσω τη θέληση εντελώς, ώστε να μην σας θέλω με πάθος ούτε εσείς εμένα, για να μπορέσουμε να περάσουμε στη διάλυση της ύπαρξης και να φτάσουμε στο Νιρβάνα, που είναι ακριβώς το άδειο βλέμμα του Βούδα, αν έχετε διαγράμματα του Βούδα και το θεωρώ. Λοιπόν, είμαστε λοιπόν ως προς αυτή την Ανατολή, είμαστε εμείς η Δύση. Και βεβαίως πρέπει να το σώσουμε αυτό. Διαλογικά το σώζουμε. Δεν το σώζουμε επειδή θα τους πολεμούμε και θα τους κάνουμε, όχι. Αλλά με το να τους πούμε τι τεράστια σημασία και πιστό στον καθαρό Ινδουισμό βέβαια, η πλήρης σωτηρία του πραγματικού υπάρχει. Γιατί το φυσικό θέλημα που λέει ο Μάξιμος και η έκτη οικουμενική σημαίνει ότι η φύση είναι νόμιμο να ζητά την πληρότητά της, όχι τη διάλυσή της. Ο κλασικός Ινδουισμός είναι διάλυση μέσα στο απόλυτο. Ο Βουδισμός είναι εξάλειψη, ακόμα χειρότερα. Εμείς θέλουμε την πληρότητα του εαυτού μέσα στην πληρότητα του Θεού, χωρίς να χαθεί όμως ο εαυτός. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και τώρα, εάν είχα ακόμα μισή ώρα μπροστά μου, θα κουβέντιαζα για το Ρικέρ και θα σας έλεγα. Θα πω όμως. Θα έχετε ερωτήσεις, μην ανησυχείτε, θα έχετε ερωτήσεις. Έχω εδώ ένα βιβλίο του 1955, πολύ ευτυχισμένο βιβλίο, και το είχα φωτοτυπήσει εδώ στα γαλλικά. Δηλαδή τι λέει ο Ρικέρ και τι λέει ο Ντούγκιν. Μην σας τα λέω. Λοιπόν, δεν μπορώ να τα μεταφέρω αυτό, δεν έχω χρόνο. Σας λέω μόνο ότι ο Ρικέρ ζούσε σε μια ευτυχισμένη εποχή που η γαλλική κουλτούρα υπήρχε ακόμα. Το 1955 λέμε τώρα. Είναι το Histoire Vérité. Έτσι. Λοιπόν, υπήρχε η κουλτούρα και είναι σε θέση να λέει ότι την συνάντηση είχε και το ηγεμονικό στυλ της εποχής εκείνης που είχε η γαλλική κουλτούρα. Λοιπόν, και με πανίσχυρους στοχαστές δίπλα του και μπορούσε να λέει τι, ότι μια κουλτούρα είναι πανίσχυρη και έχει τέχνη ισχυρή και συναντάει τον άλλον με μεγάλη αυτή και δημιουργεί συνθέσεις και μπορεί να ακούσει και τον άλλον και να κάνει ωραίες εποχές. Λοιπόν, τα διαβάζει κανείς αυτά και λέει «Α, αυτό είναι η αλήθεια». Τότε μπορούσε να γίνει αυτό. Τώρα δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Απ' την άλλη υπάρχει λοιπόν ο Ντούγκιν. Ο Ντούγκιν τι λέει? Ο Ντούγκιν του λέει κάτι πολύ απλό. Ότι πρέπει να σωθούμε από την κυριαρχία της Δύσης. Πάση θυσία. Έτσι. Αυτό το πράγμα δεν μπορούμε να το κάνουμε με άλλο τρόπο ή μόνο πολεμώντας τη Δύση με όλους τους τρόπους. Για να σώσουμε την πληρότητα του πολιτισμού μας και των πολιτισμών όποιων της Δύσης. Υπάρχει στη Ρωσία, δυστυχώς πέθανε πρόπερση, ένας πολύ σημαντικός φιλόσοφος, ένας καταπληκτικός άνθρωπος, χαρά το γνωρίσω, και πρωτού κάνω τη δική μου δουλειά, τον ανακάλυψα στο τέλος και γνωριστήκαμε, ο Χορούζι, Σεργέη Χορούζι. Ο Χορούζι ήταν αυτός ο οποίος θα ήταν το μέλλον και εκπροσωπεί το μέλλον το πραγματικό της ρωσικής σκέψης. Ένας φοβερός μαθηματικός και φυσικός, ο οποίος ήξερε τόσο καλά αγγλικά ώστε να μεταφράσει τον Joyce, τον Οδυσσέα του Joyce στα ρωσικά, και ο οποίος έγραφε φοβερά και ήταν ο ιδρυτής της λεγόμενης συνεργητικής ανθρωπολογίας. Έφτιαξε ως ακαδημαϊκός ένα Ινστιτούτο τέτοιο στη Μόσχα και ουσιαστικά να δείτε να φέρνει σε διάλογο το Φουκώ, ας πούμε, με την έννοια αυτή, και την επιμέλεια αυτού του Φουκώ με την ασκητική, και να δημιουργεί πράγματα τα οποία αφορούν όχι μόνο το Φουκώ, όχι μόνο τη Γαλλία, αλλά ολόκληρη τη Δύση. Λοιπόν, ο Χορούζι θα ήταν μια απάντηση σε αυτό το οποίο εμείς αναζητούμε σήμερα. Και εδώ θέλω να πω και κάτι τελευταίο. Τι να πω? Να πω το εξής απλό, ότι αυτό που έχουμε δεν το έχουμε. Δεν είμαστε που θα σώσουμε τον κόσμο. Έτσι. Πρέπει να το ανακτήσουμε αυτό που έχουμε, σε όλα τα επίπεδα, κυρίως στο υπαρξιακό επίπεδο. Στο βιβλίο μου αυτό εδώ, για τον ολοκληρωτισμό, στη σελίδα 132 υπάρχουν τα 24 χαρακτηριστικά, μέχρι 140 του 50, ξέρω, τα 24 χαρακτηριστικά του λεγόμενου, από μένα δεν ξέρω, βελούδινου ολοκληρωτισμού, ο οποίος είναι το συμβαίνον σήμερα, δυστυχώς νομίζω. Λοιπόν, θα σας διαβάσω μόνο το πρώτο. Η ιστορία διεξάγεται μέσα στην ανθρώπινη συνείδηση σήμερα, ως διηνεκής ναρκισσισμός συλλογικού χαρακτήρα των ατόμων που αθρηστικά συγκροτούν αυτά και μόνο την κοινωνία. Πρόκειται για νόμιμη άρνηση, άθρηση ναρκισσισμών. Και αρχίζουν στη συνέχεια
η σοφιστική του ναρκισσισμού, η νομιναλιστική γλώσσα, η ιδιαίτερη αυτή με την ιστορία, η κρίση ευγνωμοσύνης, η υπερναρκισσική οργή, το φαντασιωτικό υποκείμενο. Ναι. Μια σειρά από χαρακτηριστικά. Τα φωνήεντα πιο πολύ, ναι. Δηλαδή μην βιάζεστε, έχουμε χρόνο. Αρχίζουν μια σειρά από χαρακτηριστικά του νεότερου ολοκληρωτισμού. Λέω, η γλώσσα γίνεται νομιναλιστική, παράγεται μια σοφιστική του ναρκισσισμού, ως κουλτούρα έννοιας αυτοδικαίωσης, μια κρίση ευγνωμοσύνης, μια υπερναρκισσική οργή κλπ. Το φαντασιωτικό υποκείμενο, θα σταματήσω εδώ, δεν μπορώ να πω τα χαρακτηριστικά όλα αυτά, τα οποία όμως αφορούν αυτό το οποίο πραγματικά σημαίνει στον επικοινωνικό χώρο σήμερα. Δηλαδή, την ίδια στιγμή που αναζητούμε λύσεις για τον εαυτό μας και για τον κόσμο, ως Δύση, ως Ανατολή της Δύσης, έτσι, πρέπει να ξέρουμε ότι μπροστά μας έχει ήδη ανατείλει μια κατάσταση, η οποία είναι υπερβολικά δύσκολο να αντιμετωπιστεί απλά μακροπρόθεσμα, γιατί πάντα οι θεωρητικές λύσεις είναι λίγο μακροπρόθεσμες. Έτσι, χρειάζονται μεσοπρόθεσμες λύσεις. Εντάξει. Και εδώ, βέβαια, εάν μπορούσα και το επέτρεπε η ώρα, θα μιλούσα από εδώ και πέρα σαν θεολόγους και σαν παπάς. Γιατί οι άμεσες λύσεις αυτές που απαιτούνται σήμερα προκειμένου να καθαριθεί, για παράδειγμα, το φαντασιωτικό υποκείμενο, που είναι το υποκείμενο της φαντασίωσής του, που δημιουργείται στα μέσα μαζικής δικτύωσης. Λοιπόν, και το οποίο λέει ψέματα, και λένε ψέματα όλοι, λένε και αυτό. Γνωρίζω ζευγάρια που έρχονται σε μένα διαλυμένα και στο Facebook είναι τα τελειότερα ζευγάρια που δεν μπορείτε να συναντήσετε. Και είναι κατεστραμμένα 30 φορές. Καταλάβατε. Λοιπόν, και χίλια τόσα, τα οποία ουσιαστικά σημαίνουν ότι μας έχουν οι ιστορικές εξελίξεις καταβάλει. Βάζω και τον Ουελμπέκ μέσα, που θαυμάσιος ο Ουελμπέκ, είναι συνομιλικός μας, σχεδόν λίγο μεγαλύτερος, και είναι αυτός ο οποίος παραλυρεί και στο τέλος της σερωτονίνης εκεί και λέει, ρε, καταλαβαίνω ότι πρέπει να υπάρχει μια αγάπη δωρεάν από κάπου, αλλιώς δεν βγαίνει νόημα. Στα στοιχειώδη σωματίδια. Όχι, αυτό λέω στη σερωτονίνη, λέω εγώ. Λοιπόν, στο τέλος με έχει γοητεύσει αυτό το βιβλίο. Στο τέλος του, ειδικά, μια ηθική à la carte, μια ηθική του γούστου. Έχω στο διαδίκτυο με τέτοια διάλεξη, ηθική του γούστου. Ουσιαστικά η ηθική του γούστου είναι η κατάργηση της ηθικής, δηλαδή υπάρχουν πια πηγές κοινές παραδεκτές, ούτε η βίβλος ούτε η φύσης. Τίποτε. Υπάρχει η ηθική του γούστου. Υπάρχει αυτό που μου αρέσει, επειδή μου αρέσει, γι' αυτό μου αρέσει. Και εδώ βέβαια κολλάει η θέληση για δύναμη, η οποία επιβάλλει αυτό που θέλω εγώ σε όλους τους άλλους κλπ. Ως προς αυτό η εποχή μας είναι συναρπαστική, γιατί σκοπεύει να διαλύσει κάθε θεωρητική προσέγγιση στο τέλος. Μέσα στην αμεσότητα του κινδύνου αυτού. Και βέβαια προστίθεται η τεχνητή νοημοσύνη, η οποία είναι επικίνδυνη γιατί κανένας δεν θέτει τους όρους. Προχθές μίλαγα με κάποιον ο οποίος είναι φίλος και είναι στην πρώτη γραμμή της τεχνητής νοημοσύνης, ένας καθηγητής σε ένα μεγάλο πανεπιστήμιο της Αγγλίας, και μου λέει, κοιτάτε να δείτε, μου λέει, μπορώ να κάνω ένα διδακτορικό μαζί σας. Λέω, τι είπατε? Ένας άνθρωπος είναι εκατομμυριούχος από αυτά που. Λέω, διδακτορικό μαζί μου να κάνετε? Ναι, μπορώ. Λέω, γιατί? Μου λέει, θα τρελαθώ αλλιώς. Και μου λέει, ακούστε κάτι, no one sets the rules. Οι συνάδελφοί μου είναι έξυπνα μωρά, τα οποία είναι έτοιμα να κάνουν το μεγαλύτερο κακό, χωρίς δεν το καταλαβαίνουν ότι είναι κακό και γιατί είναι κακό. Και έχω μανάκι, μου λέει, να σας φέρω να κάνετε μια διάλεξη στην Google. Λέω, τι, διάλεξη στην Google? Ξέρετε, λέει, πόσοι από αυτούς πάνε στο σπίτι και θέλουν ψυχανάλυση μετά για να επανέλθουν την επόμενη μέρα. Δηλαδή, αυτή η κατάσταση που εγώ το ονομάζω βελούδινο ολοκληρωτισμό, είναι να τελειώσει, είναι ο τρίτος ολοκληρωτισμός. Ο πρώτος ολοκληρωτισμός ήταν αυτός που περιέγραψε ο Πόπερ. Είναι ο ολοκληρωτισμός όπου δεσμεύεται το άτομο για χάρη της κολεκτίβας. Ο σοβιετικός, ας πούμε. Ο δεύτερος είναι αυτός που είχε πάρα πολύ συγγένεια με το φασισμό.
και τον ναζισμό. Δηλαδή ουσιαστικά καταργείται ένα μέρος του ανθρώπου που αφορά την παράδοση, το συναίσθημα, την αυτή κλπ. Για χάρη της λογικής η οποία επιβάλλει μια συγκεκριμένη ιστορική δράση. Ο τρίτος ολοκληρωτισμός είναι αυτός ο βελούδινος, ο οποίος λέει ναι και στο συναίσθημα και στη λογική και στο άτομο. Και του δημιουργεί μια απέραντη προοπτική αυτοπραγμάτωσης, η οποία όμως δεν έχει κανόνες. Και ακριβώς επειδή δεν έχει κανόνες, το είπε και πολύ ωραίο ο κύριος Γιάκας το πρωί, όλα αυτά και κάποιοι άλλοι το είπανε, ουσιαστικά αυτό είναι μηδενισμός. Ο μηδενισμός εδώ είναι αξιολογική κρίση κυρίως, δεν είναι οντολογική. Τελειώνοντας, θα σας πω ότι έχουμε φτάσει σε μια εποχή που αντεστράφει και ο Ντοστογεύσκι. Ο Ντοστογεύσκι έλεγε πάρε το Θεό, χωρίς το Θεό όλα επιτρέπονται. Δεν έλεγε. Τώρα είμαστε σε μια εποχή που χωρίς Θεό τίποτα δεν επιτρέπεται. Ουσιαστικά δηλαδή τα πάντα κινδυνεύουν να εξελιχθούν σε κατευθυνόμενες νόρμες. Καταλάβατε. Θα φοράς τα γυαλιά VR και θα είσαι τελείως ίδιος με οποιονδήποτε τελείως άλλον και δεν θα μπορείς ούτε να τσακωθείς με μια γυναίκα πια υπέροχα, ούτε να μαλώσεις, ξέρω εγώ, με το παιδί σου, ούτε να τα βρεις και να διαπληκτιστείς στο σπίτι, ξέρω εγώ, ούτε να δοκιμάσεις τη χαρά και τον κίνδυνο της επικοινωνίας, ούτε τις χαρές και τις αποτυχίες του έρωτα που γι' αυτό το λόγο έχει και χαρές γιατί έχει αποτυχίες. Τίποτα από όλα αυτά. Θα είναι μια τεράστια σιδηροτροχιά όπου δεν θα επιτρέπεται η πραγματική εξατομίκευση ουσιαστικά. Δηλαδή ουσιαστικά θα πάψει να υπάρχει και το υποκείμενο σιγά σιγά. Λοιπόν, άνω τελεία. Ευχαριστούμε θερμά.